theathletes.gr. Believe in yourself. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην Οδό Αφανών Ηρώων με έναν από τους ήρωες πρωταγωνιστές, αθλητές, νικητή στη ζωή. Μια τραγική ηρωνία σε μια οδό για έναν αθλητή που έχει μάθει να είναι ήρωας στη ζωή του και πολεμιστής, τον Κώστα Δήμου, και είναι ο χώρος που προπονείται κιόλας. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πού είμαστε και τι κάνεις. Βασικά, να σου εξηγήσω ότι είμαστε ένα site, το The Athletes, που θέλουμε να δείξουμε την πραγματικότητα όπως έχει. Δεν θέλουμε να οριοποιούμε τα πράγματα, δεν θέλουμε να βγάζουμε μια ωραία εικόνα για να μας αγαπήσει ο κόσμος, γιατί η ζωή του αθλητή είναι πάρα πολύ δύσκολη, του πρωταθλητή ακόμα δυσκολότερη, και πόσο μάλλον και η δική σου ιστορία είναι από τις πιο δύσκολες και κάποιες που πρέπει να μάθει ο κόσμος, να δούμε τι γίνεται την προηγούμενη και την επόμενη μέρα ενός αθλητή σαν και εσένα. Μάλιστα. Βασικά εδώ είναι στο χώρο που έχω βάλει ένα πάγκο που αθλούμε εγώ στην Άρση Βαρών μετά από ένα ατύχημα που είχα και έχω μείνει στο Καρατσάκι. Αυτός ο χώρος μου δώσανε τον πάγκο η Ομοσπονδία καταρχάς και την ευχαριστώ πολύ, γιατί με εκτίμησε την προσπάθεια που κάνω μέχρι τώρα, και για να μην αναγκάζομαι να ταξιδεύω σε ένα πολλά χιλιόμετρα για να κάνω την προπόνησή μου, μου δώσανε τον πάγκο να το βάλω σε ένα δικό μου χώρο με κιλά και κάνω την προπόνηση μου κάθε μέρα εδώ πέρα με τον αδερφό μου, τον Χρήστο το Δήμου, που με βοηθάει. Και ο στόχος μου είναι βασικά η Παραολυμπιάδα του 2016, να πάμε στο καλύτερο μπορούμε εκεί πέρα. Τώρα η ιστορία μου. Εγώ πριν ήμουν αθλητής υδατοσφαίρισης, έπαιζα πόλο σε πολύ ψηλό επίπεδο. Ήμουνα και στην εθνική ομάδα κατά καιρούς. Και το 2009 είχα ένα ατύχημα όταν έπαιζα στον Παναθηναϊκό με το αυτοκίνητό μου, και από εκείνη τη μέρα είμαι σε Καρατσάκι. Μετά ασχολήθηκα πάλι με τον αθλητισμό, γιατί τον αγαπούσα από μικρός, και με βοήθησε πάρα πολύ και να κοινωνικοποιηθώ, ας πούμε, ο αθλητισμός μέσω του μπάσκετ, να κάνω κάποια άλματα στη ζωή μου, να δω τη ζωή μου μέσα το καρότσι και αυτά, με διάφορα παιδιά που γνώρισα το μπάσκετ που είναι και αυτά στην ίδια κατάσταση με μένα. Και από εκεί πέρα, επειδή έχω μάθει να πρωταγωνιστώ, όπως είπες και εσύ, και να είμαι σε ένα υψηλό επίπεδο, επέλεξα την Άρση Βαρών για να μπορέσω να φτάσω στο πιο υψηλό επίπεδο μπορώ. Και άμα μπορέσω να διεκδικήσω και ένα μετάλλιο στην Παραολυμπιάδα ή σε κάποιο παγκόσμιο. Ακόμα είμαι στην αρχή της καριέρας μου, σε αυτή την καριέρα, την καινούργια καριέρα που έχω ξεκινήσει, και ευελπιστώ σε ένα καλύτερο μέλλον. Αυτό. Εγώ στον Παναγιώτη έχω πάρα πολλές ερωτήσεις να σου κάνω, παιδί μου, και πριν ξεκινήσουμε την εδώ πέρα είχαμε ξεκινήσει και μιλούσαμε έξω. Είπες ότι σε βοήθησε και να το πάρουμε από την αρχή η Ομοσπονδία παραχωρώντας σου ένα πάγκο. Εξήγησε μας τι προβλήματα έχει ένας αθλητής με κινητικά προβλήματα σαν και εσένα, που θέλει να κάνει την προπόνησή του και να φτάσει ψηλά. Καταρχάς, ένα σημαντικό πρόβλημα που έχουμε όλοι τα ΑΜΕΑ, να πω, άνθρωποι με ειδικές ανάγκες, είναι η μετακίνησή μας, που είναι ένα σημαντικό πρόβλημα. Οπότε, άμα χρειαστεί να ταξιδεύεις, κατά κύριο, σε εισαγωγικό να ταξιδεύεις, να πηγαίνεις πολλά χιλιόμετρα να κάνεις την προπόνησή σου, αυτομάτως αυξάνεται ο χρόνος που πρέπει να είσαι στο δρόμο, να κάνεις την προπόνησή σου πιο λίγες ώρες, χάνεις ώρες προπόνησης και με το να είσαι στο δρόμο και να ταλαιπωριέσαι εκεί πέρα. Οπότε, εμένα με το να με βοηθήσει η Ομοσπονδία, αλλά μόνο σε αυτό το κομμάτι να μου δώσει τον πάγκο και να το βάλω σε ένα δικό μου χώρο που είναι κοντά σε μένα, με βοήθησε αρκετά στο να μην χρειάζομαι να τρώω πολλές ώρες στο δρόμο. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Είναι ένα άθλημα το οποίο ουσιαστικά είναι σε πάρα πολλές ώρες μόνος, ρε παιδί μου. Από τη Βλίδα
Ναι, κάνεις προπόνηση με αδερφό σου. Μου είπες ότι έχεις έναν προπονητή που είναι στην Θεσσαλονίκη. Ο προπονητής είναι στη Θεσσαλονίκη. Μας στέλνει το πρόγραμμα μέσα στο ίντερνετ γιατί ο άνθρωπος είναι στη Θεσσαλονίκη. Και προσπαθεί ο άνθρωπος πριν από κάθε μεγάλη διοργάνωση που είχε να πάει η ομάδα να μας μαζεύει σε κάποιο χώρο για να μας κάνει μια ενιαία προπόνηση, ας πούμε, 2-3 εβδομάδες πριν φύγουμε για τον αγώνα. Υπάρχει μόνο ένας ομοσπονδιακός, δηλαδή στην Άρτης Βαρών στην Ελλάδα, στα ΑΜΕΑ, υπάρχει μόνο ένας προπονητής ο οποίος βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Ναι, είναι μοναδικός τώρα στην Άρτης Βαρών και είναι στη Θεσσαλονίκη πάνω στην Πηλαία. Εάν κάποιος να κάνει προπόνηση, παιδί μου, και είστε πόσοι αθλητές καταρχήν είστε στην Άρτης Βαρών αυτή τη στιγμή που έχετε το πρόγραμμα τα ΑΜΕΑ? Είμαστε γύρω στα 15 με 20 άτομα που κατεβαίνουν κάθε χρόνο σε πανελλήνιο πρωτάθλημα. Όλοι αυτοί κάνουν προπόνηση μόνοι τους, δηλαδή τους έχει παραχωρήσει Ομοσπονδία μπάρες. Για ποιο λόγο δεν υπάρχει ένας οργανωμένος χώρος που θα μπορέσει να μαζευτείτε, ρε παιδί μου, και να κάνετε όλοι μαζί προπόνηση, και αυτές τις δύσκολες ώρες που περνάτε, ρε παιδί μου, να είσαι μόνος σου κάνοντας προπόνηση, τουλάχιστον να γίνονται λίγο πιο ευχάριστες? Βασικά ο λόγος είναι ότι, όπως σου είπα, ο προπονητής είναι στη Θεσσαλονίκη, οπότε οι αθλητές που είναι από τη Θεσσαλονίκη κάνουν όλοι μαζί εκεί πέρα. Ενώ οι άλλοι που είναι σε επαρχίες, όπως είναι ένα παιδί, ο Γκουντάνης στην Πάτρα, είναι εγώ στην Αθήνα, έχουμε ένα παιδί στη Βόνιτσα, κάνουν μόνοι τους κατά κύριο λόγο. Και επειδή είναι και στην εθνική ομάδα είναι καλοί αθλητές, η Ομοσπονδία του έχει παραχωρήσει αυτό το δικαίωμα, να έχουν ένα πάγκο κανονικό με τα κιλά τους να κάνουν προπόνηση μόνοι τους, με κάποια βοήθεια, ας πούμε. Τουλάχιστον κάτι και αυτό, τουλάχιστον έχει μια βοήθεια από την Ομοσπονδία να σας παρέχει ένα πάγκο να μπορείτε να γυμνάζεστε. Τι γίνεται τώρα? Ωραία, σε ένα πάγκο από εκεί και πέρα, πώς κατεβαίνουν στους αγώνες? Είναι με δικά σας έκδοτα, είναι έξω της Ομοσπονδίας? Η πολιτεία βοηθάει κάπως σε αυτό? Κατά την περίοδο προπόνηση και αυτά είμαστε μόνοι μας. Δηλαδή, μόνο ένα πάγκο μας έχουν δώσει. Δηλαδή, έξοδα διατροφής, έξοδα βιταμινών και αυτά είναι όλα δικά μας, στα τσέπη μας. Σε περίπτωση που επιτεύξεις κάποιο στόχο, πάρεις κάποια θέση στο παγκόσμιο, παραολυμπιάδα, υπάρχει κάποιο δεδομένο πριν το παίρνεις, μετά από χι χρόνια τα παίρνεις, αλλά μέχρι να φτάσεις σε αυτό το κομμάτι, και άμα φτάσεις σε αυτό το κομμάτι, δεν παίρνεις τίποτα, δεν έχεις κάποια βοήθεια, είσαι μόνος σου. Εάν καταφέρεις κάποια στιγμή να κάνεις κάποια μεγάλη διάκριση και μέσα από τη διάκριση να σου δώσει πολιτεία κάποιες παραπάνω παροχές. Τι γίνεται με εσάς, ρε παιδί μου? Όπως μου είπες, έχετε πρόβλημα στα πάντα. Πρέπει να πληρώνετε τα πάντα μόνοι σας. Για ποιο λόγο έχουμε αυτό το πρόβλημα στην Ελλάδα, θεωρείς, ότι τα άτομα με ειδικές ανάγκες δεν μπορούν να απορροφηθούν πουθενά? Για ποιο λόγο? Πιστεύω ότι είμαστε αρκετά πίσω σε πολλά πράγματα σαν Ελλάδα. Δηλαδή, στο θέμα πώς μας αντιμετωπίζει ο κόσμος. Δηλαδή, έχω δει κάτι βλέμματα, λες και είμαστε εξωγήινοι, ας πούμε. Μας κοιτάνε στο καροτσάκι και λένε ποιος είναι, τι είναι αυτός, λέει. Είναι σαν να μην υπάρχουν, με λίγα λόγια. Και σε αυτό πιστεύω φταίνουν και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, που τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει και διεκδικούν κάποια πράγματα. Δηλαδή, πριν κάτσαν όλοι μέσα στο σπίτι τους και δεν κάναν τίποτα. Τον τελευταίο καιρό βλέπω ότι υπάρχει μια κοινωνικοποίηση, να πω, να βγαίνει ο κόσμος έξω. Να υπάρχουμε, δηλαδή, άμα δεν υπάρχει κιόλας, είναι σαν να μην υπάρχει πουθενά. Έτσι. Ξαφνικά βλέπουν έναν άνθρωπο σε καροτσάκι και λένε: τι είναι αυτός? Δεν έχουμε ξαναδεί. Ενώ υπάρχουν πολλά άτομα. Δηλαδή, εγώ από την ώρα που έχω χτυπήσει, ενώ και εγώ πίστευα, ήμουν αυτή τη αντίληψη, ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλοί. Έχω γνωρίσει πάρα πολλά άτομα. Τα παιδιά που έχω γνωρίσει μέσα του αθλητισμού, όλα είναι έξω. Δηλαδή, πάνε για καφέ, πάνε τις βόλτες τους, πάνε στο σινεμά τους. Είναι κοινωνικοποιημένα άτομα. Αλλά τα περισσότερα άτομα είναι μέσα στο σπίτι τους και κάτω μέσα στο σπίτι τους και δεν κάνουν τίποτα. Και πιστεύω ότι πρέπει να βγουν έξω. Δεν γίνεται να μην βγουν έξω. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω τώρα, γιατί και εμείς σαν site, σαν The Athletes, θέλουμε να δώσουμε κάποιες συμβουλές προς τους γονείς, γιατί όπως μου είπες και εσύ πριν που συζητούσαμε, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και μεγάλο κόμπλεξ και μεγάλο ταμπού σε ό,τι έχει να κάνει με τα παιδιά που έχουν κινητικά προβλήματα. Αυτό δεν έχει άδικο. Δηλαδή και έχω γνωρίσει γονείς που το παιδί τους είχε μεγάλη αναπηρία, ας πούμε, και ντρεπόντουσαν, ας πούμε, να το πούνε, να το δείξουν. Εντάξει, αυτό είναι κακό. Γιατί το παιδί σου, εντάξει, έπαθε ένα ατύχημα, είναι ένα ατύχημα. Μπορεί να το πάθει ο καθένας. Δηλαδή, είσαι μια στιγμή όρθιος, την άλλη πάθει ένα ατύχημα και δεν ξέρεις πού θα καταλήξεις. Από εκεί πέρα είναι θέμα αντιμετώπισης. Πρέπει να αντιμετωπίσει ο καθένας όσο μπορεί καλύτερα την κατάσταση. Και από εκεί πέρα πιστεύω ότι ο αθλητισμός βοηθάει το κάθε τι. Δεν σου λέω ότι όλοι θα γίνουν πρωταθλητές, έτσι δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, και εγώ ξεκίνησα τον αθλητισμό για να μπορέσω να μετακινούμε πιο εύκολα. Να μάθω κάποιες κινήσεις καινούργιες που έμαθα το μπάσκετ. Και από εκεί πέρα ασχολήθηκα μετά στη Βαρών για να κάνω κάτι καλύτερο. Που δεν ξέρω βέβαια αν γίνει και πρωταθλητής ποτέ έτσι στον κόσμο και αυτά. Αλλά προσπαθώ να δώσω το καλύτερο μου αυτό γιατί μου αρέσει, αυτό το κάνω. Κατά τα άλλα, ο αθλητισμός σου δίνει πολλά κίνητρα
σε δυναμώνει πάρα πολύ σε κάποιες κινήσεις που έχει, γιατί όλοι πάνω κάτω έχουν κάποιες κινήσεις, μπορούν να δυναμώσουν και από εκεί πέρα είναι κίνητρα να ζήσεις. Το να κάθεσαι μέσα στο σπίτι σου και να κλείσεις τη μοίρα σου και να λες πω τι έπαθα, δεν βγάζει και πουθενά. Και αυτό είναι σημαντικό να το ακούμε από ένα άτομο όπως είναι ο Κώστας, που έχει περάσει τόσα πολλά όταν από πρωταθλητής ξαφνικά έχει ένα κινητικό πρόβλημα που τον αναγκάζει να είναι σε ένα καροτσάκι. Πόσο πολύ πρέπει να καταλάβουν όλοι οι γονείς ότι είναι σημαντικό τα παιδιά τους να τα στείλουν στον αθλητισμό και να σταματήσουν να έχουν ταμπού και να τα προωθούν και να τα βοηθάνε να ξεφύγουν από αυτό το πρόβλημα που έχουμε και που έχουν ο καθένας. Κάτι άλλο που θέλω να σε ρωτήσω. Τι γίνεται για ένα άτομο σαν και εσένα, να φύγουμε λίγο από το στάδιο της προπόνησης και της προετοιμασίας του αθλητισμού, θες να πας διακοπές. Τι κάνει ο κόσμος για να πάει διακοπές, πώς μπορεί, τι παροχές έχουμε στην Ελλάδα, πέραν το ότι είμαστε γενικά κάφροι, ότι παρκάρουμε σε όλες τις διαβάσεις και σε όλα αυτά. Τι παροχές δίνει η Ελλάδα? Εγώ ήμουν στην Ισπανία και είδα ότι ήταν όλη η πόλη φτιαγμένη για άτομα με ειδικές ανάγκες. Θες να πας κάποιες διακοπές. Τι γίνεται, πότε κανείς το ξέρει, που κανείς δεν το έχει σκεφτεί καν. Στην Ελλάδα το θέμα διακοπών είναι πολύ δύσκολο. Καταρχάς πρέπει να ψάξεις πάρα πολύ για να βρεις ένα χώρο που να μπορείς να μένεις. Όταν εννοώ χώρο, εννοώ το ξενοδοχείο, δωμάτιο, που να μπορείς να ανταποκριθείς στις ανάγκες σου. Να έχει πρόσβαση στην τουαλέτα, να έχει κάποια πράγματα που σε κάνουν άνθρωπο. Να νιώσεις άνθρωπος δηλαδή, να νιώθεις ανάπηρος με λίγα λόγια. Και από εκεί και πέρα πρέπει να πας σε μέρος. Και από εκεί και πέρα πρέπει να βρεις κάποιο μέρος που να έχει, άμα δεν είναι καλοκαιρινές διακοπές, που να έχει κάποιες προσβάσεις σε παραλία, που και αυτό είναι επίσης πολύ δύσκολο. Τον τελευταίο καιρό έχουν αρχίσει, έβγαλε το Πανεπιστήμιο της Πάτρας μια πατέντα που καθόμαστε πάνω και με σαν τρενάκι να πάμε μέσα στη θάλασσα και έχουν αρχίσει και το καθιερώνουν σε κάποιες παραλίες. Αλλά ακόμα είναι πάρα πολύ λίγες παραλίες που έχουν βάλει αυτό το πράγμα. Αλλά δεν χρειάζομαι κάτι τόσο πολύ extreme και ακριβό. Δηλαδή είναι κάτι πολύ απλό. Άμα βάλουν σανίδες στην άμμο μέχρι την άκρη της παραλίας, δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Πάμε το κατσάκι μας μέχρι την άκρη και καθόμαστε κάτω και μπαίνουμε. Το δύσκολο είναι οι παραλίες. Αλλά είναι κάτι τόσο εύκολο, αλλά τόσο δύσκολο στην Ελλάδα να γίνει. Ας πούμε, είχε πάει ένας φίλος μου στο Μαϊάμι και έπαθε πλάκα με την πρόσβαση που είχε παντού, σε όλες τις παραλίες, παντού λες και μετά κανονικός νιώθει. Αυτό ρε γάμο, είναι κρίμα να βλέπεις μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα που έχει τόσες ομορφιές και να μην μπορεί με τίποτα να τις χαρεί. Όχι μόνο εμείς, που πολλές φορές και εμείς έχουμε πρόβλημα, πόσο μάλλον άτομα σαν και εσάς που έχουν κινητικές δυσκολίες. Ένα βασικό κομμάτι που θέλουμε και να αναλύσουμε και θέλουμε να συζητήσουμε και θέλουμε να το έχουμε και θα το έχουμε και στο site μας, ρε παιδί μου, γιατί θέλουμε να παρέχουμε τέτοιες συμβουλές. Τι γίνεται με την ψυχολογία ενός ανθρώπου σαν και εσένα, δηλαδή πώς το αντιμετωπίζει από, όπως είπαμε, πρωταθλητής, φτάνει μέσα σε μία μέρα να είναι σε ένα καροτσάκι. Η ψυχολογία έχει να κάνει και με το πώς έχει μεγαλώσει ο καθένας, έτσι. Δηλαδή, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εγώ το αντιμετώπισα λίγο κάπως εύκολα, μπορώ να πω. Δεν ξέρω. Δηλαδή, φαντάζομαι στους 3 μήνες, πάνω 4 μήνες, επειδή είχα ένα σμαρτάκι και ήταν αυτόματο, έλεγα στους γονείς μου πάνω να μου το φτιάξω να μπορούσα να το οδηγάω, ας πούμε. Κάτι τέτοια πράγματα. Που άλλοι το κάνουν στα 2 χρόνια, 3 χρόνια, ας πούμε. Είναι πώς αντιμετωπίζεις. Αλλά όσο καλύτερη αντιμετώπιση μπορεί να έχεις αυτό το. Είναι δύσκολο, έτσι. Δεν λέω ότι είναι εύκολο να το αντιμετωπίσεις τη μια μέρα στην άλλη. Είναι τόσο καλύτερο για σένα. Ας πούμε, στο νοσοκομείο είχαμε καταστάσεις όταν ήμουν και εγώ που δεν κάνανε τίποτα για να αυτοεξυπηρετηθούν. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθεις είναι αυτοεξυπηρέτηση. Όπου και να είσαι, τι χτυπήσει στην Αγγλία, τι στην Αμερική, όπου και να χτυπήσει, το πρώτο πράγμα που σου μαθαίνουν είναι αυτοεξυπηρέτηση. Άμα δεν μάθεις αυτά τα κύρια βασικά πράγματα, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Και υπάρχουν μερικοί που είναι πολύ αρνητικοί, λένε δεν κάνω τίποτα μέχρι να σηκωθώ. Επειδή δεν ξέρεις αν θα ξανασηκωθείς ή αν θα ξαναγίνει κάτι καλό πάνω στην υγεία σου και μπορεί να μείνεις έτσι για όλη τη ζωή, το καλύτερο πράγμα που έχεις να κάνεις είναι να μάθεις να αυτοεξυπηρετήσει και από εκεί και πέρα, ό,τι έρθει, έρθει. Δεν μπορεί να κάνεις τίποτα άλλο. Κάποια στιγμή ένιωσες, παιδί μου, ότι θες να μιλήσεις σε κάποιο άνθρωπο πιο ειδικό, γιατί εγώ, σαν όταν κάποια στιγμή έπαθα τους χιαστούς και το γόνατο, ενώ όλοι μου λέγανε, ξέρεις, πήγαινες κάποιο ψυχολόγο, έλεγα όχι, μια χαρά. Αλλά διαπίστωσα αργότερα, μετά όταν που συνεργαζόμαστε στο διάθλητο, ότι μιλώντας μαζί τους, ένιωσα πολύ καλύτερα. Εσύ είχες κάποια στιγμή αυτή την ανάγκη? Δεν την είχα νιώσει αυτή την ανάγκη, δεν ξέρω για ποιο λόγο, για πώς και τι, ίσως επειδή έχω πέρασει και άλλα χειρότερα στη ζωή μου. Εγώ ένιωθα ευγνωμοσύνη το ότι έζησα, ας πούμε, γιατί η ιστορία μου ήταν να μην είμαι καν εδώ πέρα. Το ότι είμαι εδώ πέρα και σας μιλάω είναι και αυτό θαύμα. Οπότε το εκτιμάω αυτό το πράγμα και δεν ένιωσα. Έλεγα εντάξει, είμαι καλά, αφού είμαι εδώ πέρα, είμαι καλά.
Γιατί έχω περάσει και άλλα στην οικογένεια και εντάξει, ξέρω τι πάει να πει απώλεια και τι δεν πάει να πει απώλεια. Οπότε από τη στιγμή που εγώ μετά από 6 ώρες που ήμουν σε κάτι νερά παγωμένα και με βρήκανε και σώθηκα και έσω και σε καροτσάκι, λέω ευχαριστώ και πάλι που είμαι εδώ πέρα. Πες μας λίγο πώς είναι ακριβώς το ατύχημα, άμα θες να αναφερθείς σε αυτό, εκτός και αν νιώθεις άσχημα από το ξεπερνάμε. Δεν έχω θέματα, εντάξει. Ήταν ένα πρωινό, πήγα να πάρω ένα φίλο μου από την Άμφισσα και είχα ξεκινήσει κάτι στις 5.30 ώρα, 6 ώρα το πρωί, σκοτάδι. Λόγω των αγροτών ήταν κλειστοί οι δρόμοι, ήταν Ιανουάριο που κάνανε απεργία οι αγρότες και αυτά, κλείναν τους δρόμους και αυτά. Και με βγάλαν από Αλίαρδο και εκεί πέρα ήταν πολύ σκοτεινά δρόμος, πολύ στενός. Πήγαινα σιγά, όντως πήγαινα με 4 χιλιόμετρα, ήταν η κανονική με ταχύτητα που πήγαινα, δηλαδή πάρα πολύ αργά. Αλλά ήταν μια στροφή που αν ήταν ανοιχτή στην αρχή και στο τέλος έκλεινε και ήταν ένα γεφυράκι εκεί πέρα. Το οποίο δεν φαίνονταν τίποτα, δεν είχε ούτε στιθαίο, ούτε κάτι να φανεί ότι να σου λέει ότι είναι γεφυράκι. Και εκεί, επειδή έκλεινε πολύ από το μαδρόμο, δεν πρόλαβα να στρίψω εγώ παραπάνω το τιμόνι και έπεσα από κάτω. Και εκεί πέρα βγήκα στο νερό γιατί είχε ποταμάκια από κάνω ρεάκι που ποτίζουν τις καλλιέργειες και οι αγρότες και με βρήκαν ένας αγρότης μετά από 6 ώρες. Και μετά πήγαμε στο νοσοκομείο, μετά συνήλθα στο νοσοκομείο γιατί είμαι ανέστος μέχρι να πάω στο νοσοκομείο. Μετά από τη λιβαδιά που με μεταφέραν στο ΚΑΤ, αφού συνήλθα λίγο για αυτά. Και μετά από 2 μέρες έγινε το πρώτο χειρουργείο που έκανα, για σπονδυλοδεσία και αυτά. Τι γίνεται, μήπως ότι υπήρχε ένας δρόμος ο οποίος ήταν τελείως, δεν είχε φως, δεν είχε τίποτα. Μπορεί κάποιος να πει ότι θα κυνηγήσει κάποιον, φταίει κάποιος φορέας από το Δήμο, η πολιτεία, που δεν είχαν ένα δρόμο ο οποίος ήταν τελείως, είχε μια στροφή απροδοποίητη. Βασικά κυνήγησα και είμαστε τώρα σε καλό δρόμο σε αυτό το θέμα. Δηλαδή είμαστε τώρα στην έφεση που λέμε. Έγινε βασικά και τώρα περιμένουμε την απόφαση. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν πολλοί τέτοιοι δρόμοι στην Ελλάδα. Είμαστε και σε αυτό πολύ χάλια. Και πιστεύω ότι ο Έλληνας πρέπει να αρχίσει να κυνηγάει τα πάντα. Γιατί μόνο έτσι βρίσκεις το δίκιο σου και μπορεί κάποια στιγμή να φτιαχτούν. Δηλαδή, εκεί που πέσα εγώ, από ό,τι έμαθα μετά, είχαν πέσει άνθρωποι που ήταν από την περιοχή εκεί πέρα μέσα και είχαν πεθάνει. Άλλοι δεν είχαν σκοτωθεί, άλλοι είχαν χτυπήσει. Άλλοι, επειδή είχε πολύ νερό, δεν πνιγήκαν και βγήκαν στο νερό και κολυμπήσανε. Γενικά έχουν πέσει πάρα πολύ εκεί μέσα και όμως δεν έχει γίνει τίποτα. Και τότε είχαν γίνει κάποιες συνεντεύξεις, γιατί λόγω ότι ήμουν γνωστός γίνανε κάποιες συνεντεύξεις τότε. Και μάλιστα τότε μου είχε κάνει μια συνέντευξη σε μια εκπομπή που ήταν για το αυτοκίνητο. Ο κύριος Φωτεινέλης, ένας πατέρας της μιας φίλης μου. Και είχε μιλήσει με τον άνθρωπο που είναι υπεύθυνο, με τον δήμαρχο, μου φαίνεται, με τον δήμαρχο του ερχομένου. Και είχε βγει και είχε πει ότι ρε παιδί μου, το ρωτάει ο άνθρωπος μια εύλογη ερώτηση. Γιατί δεν μεγαλώνει το γεφύρι, ας πούμε. Γιατί δεν βάζετε, ας πούμε, 2 στιθέα από κάτω, 2 κολόνες να μεγαλώσει το γεφυράκι, να χωράνε 2 αυτοκίνητα ανθρώπινα. Τώρα δεν χωράει το ένα, του λέει. Λέει, είναι πολύ ακριβό το έργο και δεν μπορούμε να το κάνουμε και τέτοια. Και του λέει, ρε παιδιά, δηλαδή, και του κάνει μια ερώτηση που είναι πολύ εύλογη ερώτηση. Την ανθρώπινη ζωή, λέει, πόσο την κοστολογεί, του λέει. Γιατί έχουν πεθάνει άνθρωποι εκεί πέρα. Τώρα δεν ξέρω αν του έχουν κυνηγήσει τι έχουν κάνει άλλοι άνθρωποι, αλλά πιστεύω ότι άμα του είχαν κυνηγήσει και του είχαν πάρει κάποια πράγματα θα φτιάξουν διαφορετικά. Και μετά του λέει κάτι ακόμα επίσης εύλογο. Του λέει: άμα δεν μπορεί να το φτιάξει, κλείσει τον δρόμο, να μην περνάει κανένα άνθρωπο από εκεί πέρα. Δεν είναι κάτι απλό. Βάλει μια μπάρα να περνάνε μόνο αγρότες, αφού είναι αγροτικό δρόμο. Και το λες είναι αγροτικό. Αλλά δεν βγάζει άκρη στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν βγάζει άκρη. Δυστυχώς έχουμε πάρα πολλά πράγματα στην Ελλάδα που δεν βγάζει άκρη. Ευελπιστούμε να κάνουμε μια μικρή αρχή εμείς μέσα από το site μας τουλάχιστον να κάνουμε μια αλλαγή, να δείξουμε, όπως είπα και πριν, τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τα πράγματα. Γίνεται το ατύχημα, κάνεις την εγχείρηση και είσαι μια ομάδα Παναθηναϊκό. Τι γίνεται τις επόμενες μέρες? Ποιος σε στηρίζει, η ομάδα, η οικογένειά σου, οι φίλοι σου? Βασικά, κατά κύριο λόγο, η οικογένειά μου, μετά οι φίλοι μου που ερχόντουσαν καθημερινά στο νοσοκομείο και είχαν έρθει και αρκετοί οπαδοί από τον Παναθηναϊκό με τις αρχές τις πρώτες μέρες που με στήριζαν και αυτοί, ας πούμε, με τον τρόπο τους, έτσι. Κατά τα άλλα, από την ομάδα ενώ είχαν πει κάποια πράγματα, δεν φανήκαν ποτέ και πουθενά. Και μπορώ να σου πω ότι καν τηλέφωνο δεν πήραν να δουν. Δηλαδή, μπορεί να είχα σηκωθεί, ας πούμε, και να μην ξέρουν ότι έχω σηκωθεί, ας πούμε. Τέτοια πράγματα. Τίποτα, τέτοια αλλαγή να έχει γίνει και να μην το έχουν πάρει χαμπάρι. Γιατί ποτέ δεν ασχοληθήκαμε να με πάρουν τηλέφωνο, να με ρωτήσουν πώς είσαι, Κώστα, χρειάζεσαι κάτι, τι γίνεται με τα έξοδά σου, τι κάνεις. Απλά το μόνο που είχαν κάνει, που δεν δώσανε σαν Παναθηναϊκός λεφτά, είχαν μαζέψει κάποια λεφτά οι οπαδοί του Παναθηναϊκού, τα οποία μου ήρθαν μετά από 1,5 μήνα. Εντάξει, και μου τα δώσαν, ας πούμε, ο έφορος που είχαν μου τα δώσει, ας πούμε, αυτά τα πράγματα. Και που είχαν μαζέψει κάποια λεφτά άλλες ομάδες και όχι ο Παναθηναϊκός. Και μου τα δώσαν και αυτά επίσης οι άλλες ομάδες που τα μαζέψαν. Αυτό.
Οπότε υπήρχε μια κινητοποίηση ότι έχει να κάνει από το φύλαθλο κόσμο πιο πολύ, από το συναίσθημα που έχει και το φιλότιμο που έχει ο Έλληνας, παρά από αυτούς που ουσιαστικά έπρεπε να σε βοηθήσουν και όσους σε είχαν ανάγκη και σε χρειαζόταν και εκμεταλλευόντουσαν. Αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα, όταν σε έχουν ανάγκη, σου τάζουν παπάδες που λέμε, και όταν δεν σε έχουν ανάγκη, δεν υπάρχει κανονικά όμως. Από την άλλη μέρα, σβήνεσαι κατευθείαν. Και πάλι δηλαδή, αυτό τους παδούς που σου είπαμε, ήταν κάτι πιο οργανωμένο, θα ήταν πολύ καλύτερο το αποτέλεσμα. Τέλος πάντων, εντάξει. Σίγουρα. Τώρα τι κάνεις? Μου είπες ότι είσαι σε μια σχολή. Πώς να το δώσεις? Βασικά, ναι, πρέπει να τελειώσω την ιατρική που είμαι. Χρωστάω 7 μαθήματα. Ήμουν 11 όταν είχα χτυπήσει. Έχω δώσει 2-3 μαθηματάκια, τα έχω περάσει. Και τώρα έχουν μείνει 7, αλλά όλο λίγο θα πάω να τελειώσω και όλο δεν πάω. Αλλά μου φαίνεται ότι ήρθε ο καιρός να πάω να τελειώσω, γιατί είναι κρίμα να έχεις, γιατί είναι μια δύσκολη σχολή, δεν είναι και μια εύκολη σχολή. Να έχεις περάσει 50 μαθήματα και να κολλήσεις την ουρά, που λέμε, και να χρωστάς 7 μαθήματα και να τη χάσεις τη σχολή. Οπότε θέλω να βάλω σκοπό μαζί με την άλλη που κάνω να τελειώσω και τη σχολή μου, να πάρω το πτυχίο μου, και από εκεί πέρα που λέει και ο πατέρας μου, ας μην το χρησιμοποιήσω ποτέ. Απλά να έχω το πτυχίο μου, ότι έχω πάρει το πτυχίο. Αυτό κάνω κατά κύριο λόγο, δηλαδή αυτό. Τι είναι αυτό που σε κάνει να μην θέλεις να πάω να τελειώσει σχολείο? Είναι ο φόβος, παιδί μου, πως ότι άντε, πήγα και τελείωσα. Και τι έγινε, θα απορροφηθώ από πουθενά? Γιατί, όπως είπαμε στην αρχή της συζήτησης, ότι στην Ελλάδα τα περισσότερα άτομα με ειδικές ανάγκες δεν απορροφούνται πουθενά κατά κόρον. Όχι, δεν είναι αυτός ο φόβος. Ο φόβος είναι ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια, έχω στο κεφάλι μου πολλά προβλήματα, θες να πεις, σκέψεις, και δεν είμαι σε θέση να διαβάσω, δηλαδή όπως διάβαζα παλιά. Και πιάνω τον εαυτό μου, δηλαδή, που πάω να αρχίσω να διαβάσω και δεν θυμάμαι τι έχω διαβάσει πριν 5 λεπτά. Εντάξει, στη σχολή που έχω τελειώσει εγώ, άμα τελειώσεις, μπαίνεις στην ειδικότητα σαν υπεράριθμος λόγω της αναπηρίας και απορροφείς εκεί πέρα. Μετά, βέβαια, μόλις πάρεις την ειδικότητα είναι άλλο πράγμα. Εντάξει. Μετά μπορεί να ψάχνεις και εσύ για δουλειά, αλλά έχουμε μια προτεραιότητα σε αυτό το θέμα. Αλλά κατά κύριο λόγο είναι ότι δεν μπορώ να διαβάσω όπως διάβαζα παλιά. Αυτό είναι το θέμα. Σίγουρα, άμα έχεις και ένα σωρό θέματα στο μυαλό σου και φαντάζομαι και τα βιοποριστικά και θέματα που κάνουν την καθημερινότητά σου πιο εύκολα, είναι πολύ πιο δύσκολο να συγκεντρωθείς. Ο Κώστος Δήμο αυτή τη στιγμή κάνει 2 φορές τη μέρα προπόνηση. Προετοιμάζεται για το παγκόσμιο και για την Παρολυμπιάδα. Πώς ζει, τι άλλο κάνει, ποια είναι η καθημερινότητά του? Επειδή, εντάξει, όπως είπαμε, τα λεφτά είναι το αναγκαίο κακό που έχουμε όλοι οι άνθρωποι, αναγκάζομαι και δουλεύω κάποια μεροκάματα βράδυ για να συμπληρώνω το επίδομα που παίρνουμε, που μας δίνει το κράτος. Γιατί είναι ένα καλό επίδομα όπως έχουν πάει τα πράγματα σήμερα, αλλά γενικά δεν κάνει για τίποτα, δεν φτάνουν για τίποτα αυτά τα λεφτά. Από τη στιγμή που δεν σε απορροφούν, όπως είπες και εσύ, να σε βάλουν σε κάποια δουλειά και ιστορίες, το επίδομα που δίνουν είναι μια μικρή βοήθεια. Κατά τα άλλα, εγώ δουλεύω, ας πούμε, σε μια δουλειά βράδυ. Όταν λες βράδυ? Βράδυ, σαν μπουργκιά. Για να καταλάβουμε ότι ένας άνθρωπος, παιδί μου, που θεωρείται από τους άλλους ότι έχει πρόβλημα, μπορεί και δουλεύει στα μπουζούκια, και επειδή μου είπε ποιος είναι, θες να πεις ποιος είναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δουλεύω στον όμιλο του Παπαθεοχάρη, του κ. Παπαθεοχάρη, και εκεί που τραγουδάει ο Ρέμος ή οποιοδήποτε άλλο τραγουδιστής, και δουλεύω εκεί πέρα. Μιλάμε τώρα για τεράστιο όμιλο, με τεράστια έσοδα, με πάρα πολλά χρήματα που έχουν να διακινηθούν, και ένας τρομερός επιχειρηματής για μένα, όπως είναι ο κ. Παπαθεοχάρης, έχει έναν άνθρωπο σαν τον Κώστα, γιατί του εμπιστεύεται τα χρήματά του και ό,τι ανάγκες μπορεί να παρουσιαστούν. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο να πρέπει να δουλεύεις νύχτα και να μην μπορεί να γίνει αυτό τη μέρα. Τέλος πάντων, το είπαμε, δεν θα το ξαναλέμε. Οπότε, εσένα τώρα τα μελλοντικά σχέδια ποια είναι? Τα μελλοντικά μου σχέδια, όπως είπα, είναι κατά κύριο λόγο να τελειώσω τη σχολή για να μπορέσω να διεκδικήσω κάποια από εκεί πέρα και να φύγω κάποια στιγμή από τη νύχτα, γιατί όσο να είναι πολύ κουραστική η δουλειά και να μην κοιμάσαι το βράδυ είναι το χειρότερο για μένα. Και κατά δεύτερον, επειδή μου αρέσει η Άρσιβάρο που την ξεκίνησα, θέλω να τη φτάσω όσο πάει. Δηλαδή, εκεί που μπορώ να φτάσω στα όρια μου, να δω τα όρια μου. Δεν ξέρω πού θα είναι. Μπορεί να είναι σε ένα χρόνο να δω τα όρια μου και να μην είναι κάπου που θα ήθελα να φτάσω. Αλλά θέλω να δω τα όρια μου. Σαν πόσα μπορώ να σηκώσω. Μπράβο, πραγματικά και εμείς στο ευχόμαστε να φτάσει πάρα πολύ καλά, γιατί σε βλέπω ένα παλικάρι, είσαι πάρα πολύ δυνατός. Είπες ότι ένας από τους μελλοντικούς στόχους είναι να τελειώσεις σχολή και να πας στην Παρολυμπιάδα. Άντε και πήγες στην Παρολυμπιάδα. Τι και θα κερδίσεις, τι πιστεύεις ότι θα κερδίσεις από αυτό, εκτός από την ηθική ικανοποίηση και
και το πώς θα νιώσεις σαν αθλητής, σαν Κώστας, που κατάφερες και έχεις φτάσει στην Παραολυμπιάδα, που είναι, όπως για όλους τους αθλητές στην Ολυμπιακή Αγώνες, αν φαντάζομαι για εσάς η Παραολυμπιάδα, να φτάσεις με τους καλύτερους αθλητές να συναγωνιστείς. Τι παραπάνω μπορεί να κερδίσεις από αυτό? Όπως σου είπα και πριν, δηλαδή, σε κάποιες ερωτήσεις που μου έκανες, καταρχάς είναι η ηθική ικανοποίηση ότι κατάφερες και πήγες Παραολυμπιάδα, γιατί δεν είναι κάτι εύκολο, ούτε κάτι καθημερινό που το πετύχει ο καθένας. Και εμένα πάντα ήταν το όνειρό μου να πάω μια Ολυμπιάδα, ας πούμε. Από τη στιγμή που δεν κατάφερα να πάω λόγω πολλών τραυματισμών που είχα και όταν αθλούμουν στην ιατροσφαίριση, θα προσπαθήσω να καταφέρω να πάω στην Παραολυμπιάδα το 2016 με την ομάδα της Άρσης Βαρών. Από εκεί και πέρα, μόνο άμα φέρω κάποια διάκριση θα έχω κάποια ωφέλη. Άμα δεν φέρω κάποια διάκριση, είναι σαν να μην πήγα, ας πούμε. Απλά δικιά μου ηθική ικανοποίηση. Όπως σου είπα, δηλαδή, προπονήσεις κάνεις μόνος σου, τα έξοδα είναι δικά σου, όλα είναι δικά μας. Άμα κάνεις κάποια διάκριση, δεν θυμούνται, ξέρεις πολύ καλά πώς είναι τα πράγματα, το έχεις δει και εσύ το έργο. Έρχονται κάποιος θα έρθει να σε δει στο αεροδρόμιο, συγχαρητήρια, από εδώ, χειραψίες. Αλλά την άλλη μέρα πάλι ξεχασμένος είσαι. Και περιμένεις, άμα έχεις πάρει βέβαια κάποια θέση, κάποια διάκριση, πότε θα έρθει το πριν, να σου δώσουν το πριν μετά από 2-3 χρόνια, που εσύ μπορεί αυτά τα 2-3 χρόνια να μην έχεις να φας, ας πούμε, γιατί το έχω δει και αυτό το έργο. Δηλαδή, γιατί όπως είπανε, έχει έξοδα, δεν είναι κάτι απλό. Έχει διατροφές, έχει ιστορίες, έχει συμπληρώματα, έχει πολλά πράγματα τα οποία κοστίζουν. Δεν είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας και ειδικά τη σήμερα ημέρα που υπάρχει τόσο μεγάλη κρίση, έτσι. Από εκεί και πέρα δυστυχώς δεν υπάρχει βοήθεια. Δεν υπάρχει. Περιμένουν όλοι ουσιαστικά να κάνεις τη διάκριση χωρίς να σου παρέχει κανείς τίποτα, χωρίς να δούνε τι έχει τραβήξει ο κάθε αθλητής, όχι μόνο ο Κώστας, ο κάθε αθλητής για να φτάσει στο σημείο να στεφθεί παραολυμπιονίκης και μετά να έρθουν όλοι αυτοί να πάρουν ένα κομμάτι από τη δόξα που εσύ ουσιαστικά έχεις φτύσει αίμα και έχεις χάσει πόσες ώρες από τη ζωή σου να προπονείσαι μέσα σε ένα μαγαζί μαζί με τον αδερφό σου και περνώντας ατέλειωτες ώρες μοναξιάς και δύσκολων συνθηκών για να κερδίσεις ουσιαστικά τίποτα. Και πάμε τώρα σε επίσης σημαντικό και δύσκολο είναι με την ομάδα. Δηλαδή έχεις μια ομάδα που και εσύ σε στηρίξαμε πιο πολύ φίλαθλοι. Τι γίνεται με την ομάδα όταν μόνο ζητάει και τελικά δίνει? Αυτό που όπως είπαμε και πριν, ας πούμε, συζήτηση που κάναμε, εγώ πίστευα ότι είχε μόνο σε εμάς, επειδή έπαιζα πόλο, ας πούμε, που νόμιζα ότι το πόλο, εντάξει, είναι κάτι, δεν ήμασταν, ας πούμε, ποδοσφαίριστες ή μπασκετμπολίστες και έλεγα εντάξει, μου φερθήκαν έτσι επειδή έπαιζα πόλο, αλλά τελικά βλέπω ότι συμπεριφέρονται έτσι παντού. Όταν σε έχουν ανάγκη, σου τάζουν τα πάντα, ότι σε θέλουμε, να έρθει στην ομάδα, σε χρειαζόμαστε, θα σου δώσουμε αυτό, θα σου δώσουμε αυτό, θα σου κάνουμε αυτό. Αλλά τελικά, άμα πάθεις μια στραβή και κάτι πάθεις, μετά διαμαγείας όλοι εξαφανίζονται. Γιατί εγώ αυτό ένιωσα βασικά και αυτή είναι η μεγάλη μου πικρία. Δηλαδή, από τους φίλους δεν με ξέρανε, δεν μπορούσα να ζητήσω και τίποτα. Ούτε ήμουνα όχι για να κάνουν κάτι. Ενώ την ομάδα που έπαιζα εκεί πέρα ήθελα να κάνουν κάποια πράγματα. Χρειαζόμουν να κάνω πράγματα και δεν κάνα τίποτα. Είχαν βγει μόνο στην τηλεόραση, τα χτύπησα, είπαν κάποια πράγματα, αλλά μετά άφαντη. Κατάλαβα. Και μέχρι από το Υπουργείο, να σου πω να ολοκληρώσω κάτι άλλο που γίνεται. Και μέχρι από το Υπουργείο που είχαν βγει και είχαν πει ότι θα αναλάβουν όλα τα έξοδα του νοσοκομείου και αυτά. Τώρα, προσφάτως πριν ένα μήνα, μου ήρθε χαρτί από το νοσοκομείο ότι χρωστάω 3.920 ευρώ, λέει. Επειδή με βάλανε και εμένα στη σουίτα που ήταν εκεί πέρα, που με βάλανε από μόνοι του. Εγώ δεν είχα πει να παραμείνω στη σουίτα. Με βάλανε από μόνοι του και του λέω: παιδιά, εγώ αυτό δεν το δικαιούμαι. Δικαιούμαι μέχρι δίκλινο. Μην ανησυχείς, είναι όλα πληρωμένα, είναι όλα έτσι. Και ξαφνικά μετά από 5 χρόνια μου σκάει ένα χαρτί και μου λέει 3.920. Ναι, και τώρα είμαι σε ένα γολγοθάκι με αυτό να δω τι μπορεί να γίνει. Είχα πάρει κάποιο στο Υπουργείο, δεν θυμούνται τίποτα, μου το παίρνουν ότι δεν θυμούνται. Παίρνουν το διοικητή του νοσοκομείου, είχε αλλάξει ένα άλλο διοικητή. Μου λέει: δεν ξέρω, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, θα πάει στην εφορία, άμα δεν το πληρώσει. Και είμαι εκεί πέρα δηλαδή μπερδεμένο, τώρα χωρίς να φταίω. Και μου λένε: έχει κρατήσει κάποιο χαρτί. Και του λέω: παιδιά, είναι δυνατόν να ζητήσω από τον Υπουργό να μου υπογράψει χαρτί ότι είναι τα έξοδα πληρωμένα? Υπουργό είναι, τι με ξέρει και από χθε, τι άτυπο. Έλα και μια καφέ να μου υπογράψει ένα χαρτί. Είχαν έρθει στο νοσοκομείο άνθρωποι, μου είχαν πει αυτό το πράγμα, ήσασταν κι εσεί μπροστά. Εγώ έτσι είχα μείνει. Και τώρα είμαι σε ένα γολγοθάκι με αυτό για να δω τι θα γίνει. Γιατί το ποσό είναι πολύ μεγάλο. Καταλαβαίνεις, είναι 4.000, δεν είναι εύκολο ποσό. Και το είπα, δηλαδή δεν μου ζητάς 100 ευρώ, μετά 4.000. Πώς τα ζητάς έτσι, του λέω. Αφού μου είχατε πει ότι ήταν πληρωμένα. Και μου αρχίζει και μου λέει ότι είναι, λέει, επειδή άλλαξε και πήγε στη ΣΥΤΑ. Παιδιά, δεν άλλαξα ακόμα. Όταν με πήγατε στη ΣΥΤΑ, εγώ ήμουν ανέστητος.
Δεν πήγες μόνο ουσιαστικά, κάποιος σε πήγε εκεί. Έτσι, όπως το λες. Αλλά εντάξει, η Ελλάδα δεν βγάζει άκρη. Και τώρα ψάχνω να βρω μέσα στο κάποιο άνθρωπο να κλείσω ένα ραντεβού στο Υπουργείο Υγείας για να πάμε με τον Υπουργό να του πω το θέμα αυτό, μπας και γίνει κάτι. Αν είναι δυνατόν που ουσιαστικά θα πρέπει να ήταν πράγματα τα οποία όχι μόνο θα ήταν ελλημένα, τουλάχιστον θα ήταν πιο οργανωμένα και θα μπορέσουν σε τέτοιες και να μην εκμεταλλεύονται μόνο την ανάγκη και τη λύπη και το τι νιώθει ο κάθε ασθενής για να έχουν αυτοί τις δικές τους οικονομικές απολαβές. Μα γενικά αυτό γίνεται. Δηλαδή, για σας είμαστε. Μόλις βγήκα στη τηλεόραση και με είδαν αυτό, βγήκαν κατευθείαν στη τηλεόραση και είπαν ότι όλα είναι πληρωμένα. Και ξαφνικά τώρα που δεν με ξέρουν και δεν είμαι στη τηλεόραση, γιατί εντάξει, δεν μου αρέσει να βγαίνω στη τηλεόραση και συνέχεια, ας πούμε, ξαφνικά μου λένε έχω σας 3.920. Και ξέρω πολύ καλά, όταν είμαι στη τηλεόραση και κάνω μια εκπομπή και του πω αυτό το θέμα, θα γυρίσει ο Υπουργός και θα πει: όχι, είναι όλα πληρωμένα. Εντάξει, θα το τακτοποιήσουμε το λέμε, θέμα κάποιο λάθος έγινε. Αλλά γιατί να πρέπει να φτάσω εγώ στην ανάγκη να βγω στη τηλεόραση, ας πούμε, να γίνω όπως το λέω εγώ, δηλαδή να γελιοποιηθώ, να γίνω ρόμπα που λέω εγώ, για να βγει κάποιος Υπουργός να πει ότι το αναλαμβάνουμε, εντάξει, θα είναι από λάθος και θα πληρώνουμε όλα εμείς. Αυτή τη στιγμή που είχε γίνει ήδη αυτό το πράγμα και το είχαν πει, ας πούμε. Αυτή είναι η αλήθεια της Ελλάδας. Δυστυχώς τα ξεχνάνε όλα. Θεωρώ ότι αυτό σου δίνει και ένα κίνητρο και να μπεις πολύ πιο δυνατά στη ζωή, να παλέψεις και να βγεις και πρωταθλητής και στην Παραολυμπιάδα. Από πού αντίλησε το κίνητρο σου, παιδί μου? Από πού ένας αθλητής βρίσκει τη δύναμη να αναγεννηθεί από τις τάχτες του και να ξαναξεκινήσει να γίνει πρωταθλητής? Όπως σου είπα, από μικρός έχω γίνει με τον αθλητισμό. Μου αρέσει αυτό το πράγμα. Μου αρέσουν τα ταξίδια με την ομάδα, γιατί εντάξει, μπορεί να είναι ένα ατομικό άθλημα. Όταν πας σε ένα ταξίδι, πας με την εθνική ομάδα και έχεις άλλους 10 αθλητές, 8 αθλητές που είναι μαζί σου και κάνετε το διάθλημα και πας σε ένα ταξίδι μαζί τους. Και μου άρεσε αυτό το πράγμα. Και μου αρέσει πώς να σου πω, να υπάρχω, να με ξέρουν. Μου αρέσει αυτό το πράγμα του αθλητή, του καλού αθλητή. Και για αυτό το πράγμα, επειδή μου αρέσει να είμαι καλός αθλητής, διάλεξα αυτό το άθλημα για να μπορέσω να φτάσω, όπως σου είπα, όσο πιο ψηλά μπορώ. Δεν ξέρω πού θα φτάσω, γιατί υπάρχει ένα όριο. Είναι κιλά, σηκώνεις κιλά, άστι βάρο είναι. Φτάνει κάποια στιγμή στο ταβάνι, δεν μπορεί να σηκώσει παραπάνω. Δηλαδή, ό,τι προπονήσει και να κάνει, θα φτάσει εκεί πέρα. 5 κιλά κάτω, 5 κιλά πάνω, αναλόγω στην περίοδο που θα είσαι, άμα είσαι καλά ή όχι. Αλλά κατά κύριο λόγο αυτό είναι, ότι μου αρέσει να αθλούμε. Μου αρέσει, δηλαδή αυτό έχω μάθει όλη μου τη ζωή. Σε βοηθάει αυτό στην καθημερινότητά σου να νιώθεις δυνατός και να μπορείς να είσαι πιο πρακτικός και όταν λέω να σε βοηθάει στην καθημερινότητά σου, ενώ να είναι πιο εύκολες οι κινήσεις που κάνεις? Κοίτα, κατά κύριο, το συγκεκριμένο άθλημα που κάνω είναι δυναμικό άθλημα. Εντάξει, μου έχει αυξήσει πάρα πολύ η δύναμή μου και όντως βοηθάει η δύναμη. Αλλά κατά κύριο λόγο με βοήθησε πάρα πολύ στην κοινωνικοποίησή μου και στο πώς μετακινούμε το μπάσκετ που παίζα. Γιατί είσαι πάνω σε ένα καρότσι αθλητικό, μαθαίνεις πολλές κινήσεις παραπάνω, από αυτές που κάνεις στην καθημερινότητά σου και μαθαίνεις δηλαδή το καρότσάκι να το πηγαίνεις στα όρια που λέμε. Δηλαδή πας στα όρια. Μαθαίνεις άλλα πράγματα. Τι θα συμβούλευες, το πες απ' έξω, μπορεί κάποιος να το κατάλαβε, αλλά θέλω να το πούμε και ξεκάθαρα. Τι θα συμβούλευες μια οικογένεια, κάποιους γονείς που έχουν ένα παιδί με το ίδιο πρόβλημα σαν και εσένα? Καταρχάς, όπως είπες, δεν υπάρχουν μόνο το ίδιο πρόβλημα με εμένα. Εγώ είμαι παραπληγικός. Υπάρχουν τετραπληγικοί που είναι ακόμα χειρότερα από εμάς. Αλλά θα δώσω ένα παράδειγμα. Είχα πάει Γερμανία με ένα φίλο μου παραπληγικό, τον Μάκη τον Καλαρά, παραολυμπιονίκης κι αυτός. Και είχαμε πάει 2 καροτσάτι μαζί στη Γερμανία. Με ένα μάξι, νοικιάσαμε τα μάξι και πήγαμε μόνοι μας στη Γερμανία. Εντάξει, είναι λίγο κουφό, τα ακούνε και λένε πώς πήγατε με 2 μόνοι σας? Λένε γιατί. Πήγαμε μόνοι μας, νοικιάσαμε ένα μάξι και πήγαμε. Εντάξει, το τι είδα εκεί πέρα, δηλαδή, γιατί ήταν μια έκθεση για μένα, γι' αυτό πήγαμε. Είδα ανθρώπους που είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από μένα, δηλαδή να κουνάνε μόνο το κεφάλι και οι γονείς τους είχαν έξω. Δηλαδή, είχαν ένα καροτσάκι ηλεκτρικό ειδικό που κινούνταν με μπίγια το καροτσάκι μέσα στο κεφάλι και πήγαιναν τη βόλτα τους, να πάνε τη βόλτα τους, να δουν τον κόσμο έξω, να κοινωνικοποιηθούν, να δουν ότι υπάρχουν και αυτοί. Εδώ αυτά τα παιδιά τα έχουν κρυμμένα. Και πιστεύω ότι είναι μεγάλο λάθος. Γιατί μπορεί το άνθρωπος να έχει μείνει τετραπληγικός, όπως λέμε, και να μην μπορεί να κουνήσει τίποτα, αλλά το μυαλό δουλεύει. Και το μυαλό δουλεύει 100%. Άμα δεν έχει κάποιο πρόβλημα στο μυαλό το παιδί, θα πρέπει να βγει έξω, να το βγάλει έξω. Αλλιώς δημιουργείται ακόμα παραπάνω ψυχολογικά προβλήματα από ό,τι έχει. Και πιστεύω είναι μια βοήθεια να το βγάλει έξω. Εντάξει, άμα είναι τέτοια κατάσταση που σου λέω, δεν μπορεί να αθληθεί, αλλά μπορεί να το βγάλει μια βόλτα. Αν και υπάρχει το μπότσια, που είναι ένα άθλημα για πολύ μεγάλες αναπηρίες, και έχουμε και βασικά την καλύτερη ομάδα στο μπότσια, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω ποτέ αυτό και το έχω ξανακούσει κιόλας. Στο μπότσια είμαστε η καλύτερη ομάδα παγκοσμίως. Έχουμε πάρει και πολλά χρυσά μετάλλια. Τώρα βγήκε πάλι η rank λίστα που λέμε η σειρά και είναι πάλι νούμερο 1 κατάταξη.
Που τα παιδιά αυτά είναι. Εντάξει, είναι, άμα με βλέπει εμένα ότι έχουν 10 φορές παραπάνω προβλήματα από μένα. Κουνάνε μόνο το κεφάλι του. Και παρόλα αυτά πάνε και αθλούνται σε αυτό το άθλημα. Δεν πειράζει. Δηλαδή είναι ένα άθλημα που μπορούν να το κάνουν αυτά τα παιδιά. Και όμως βλέπει αυτά τα παιδιά είναι κοινωνικοποιημένα, βγαίνουν έξω. Με βοήθεια βέβαια. Έτσι. Εγώ μπορώ να βγω μόνος μου και έξω μόνος μου. Αυτά τα παιδιά δεν πάνε να βγουν μόνα του, αλλά βγαίνουν. Πάνε με την παρέα βόλτα. Ειδικά ένα παιδί είναι. Ο αρχηγός δηλαδή της ομάδας είναι και πολύ έξυπνος. Έχει και πτυχίο, είναι πολύ μορφωμένο παιδί. Και πάει έξω καθημερινά, πάει τις βόλτες του, κοινωνικοποιείται. Αλλά τα περισσότερα παιδιά σε αυτή την κατάσταση κάθονται μέσα στο σπίτι. Αυτό είναι κάτι το οποίο θέλω να δώσουμε τον κόσμο να καταλάβει ότι και στους γονείς και σε όλους ότι πρέπει, έχοντας ένα πρόβλημα, εγώ το θεωρώ πρόβλημα, παιδί μου, έτυχε, τα πάντα στη ζωή είναι, να καταφέρουν να βγουν μέσα από αυτή την κατάσταση και βλέποντας ότι το παιδί του νιώθει καλά, θα νιώθουν και ήδη καλύτερα και δεν θα πρέπει ποτέ κανείς να κρατάει τα παιδιά του μέσα στο σπίτι. Τώρα μου λέει και ο Κώστας ότι για αυτό το μπότς δεν το έχω ακούσει ποτέ. Εντάξει, είναι όπως και εγώ, όταν ήμουν αρτιμελής, δεν τα ήξερα αυτά τα αθλήματα, έτσι. Ας πούμε, και έβλεπα καροτσάτους και έλεγα, παρόλο που είχα και στη γειτονιά μου 2 καροτσάτους, φίλους μου παλιά, απλά δεν ήξερα τι υπάρχουν, τι αθλήματα υπάρχουν και αυτά. Τώρα που μπήκα στο χορό που λέμε, έχω μάθει όλα τα αθλήματα. Το μπότσια είναι με μια σφαίρα, ρίχνεις μια μπίγια στην ουσία και έχει διάφορους κανόνες, δεν τους ξέρω εγώ ακριβώς, γιατί δεν το ξέρω. Σπρώχνουν μια μπίγια και ποιο είναι πιο κοντά σε μια μπίγια κερδίζει. Να σου πω τα. Εν ολίγης, δεν ξέρω εγώ πολλούς κανόνες. Αλλά μπορεί να το κάνουν άτομα που είναι σε πολύ υψηλή αναπηρία. Δηλαδή και πιστεύω ότι και αυτό βοηθάει. Δηλαδή να βγάλουν το παιδί να κάνει κάτι. Σίγουρα. Και βέβαια βοηθάει και όπως σου είπα, δηλαδή επειδή έχουμε μια πολύ καλή ομάδα, κορυφαία ομάδα, ποτέ δεν ξέρεις. Δηλαδή μπορεί να δημιουργήσουν και άλλοι καλοί αθλητές. Άμα πάρεις κάποιες θέσεις καλές, υπάρχουν και κάποια προνόμια όπως είπα πριν. Δηλαδή κάποιες απολαβές, κάποια που σε αυτή την κατάσταση βοηθάνε πάρα πολύ. Έτσι, γιατί όπως είπα είναι πολύ έξοδη η κατάσταση. Δεν είναι απλές οι καταστάσεις. Δηλαδή και το κράτος από ένα επίδομα που δίνει το οποίο είναι καλό όσον αφορά το θέμα ότι είμαστε σε μια περίοδο κρίσης και με τα σημερινά δεδομένα είναι καλό, κατά τα άλλα είναι πολύ κακό. Γιατί στην ουσία δεν μπορεί να κάνει τίποτα με αυτό το επίδομα. Δεν φτάνουν για τίποτα. Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε αφήσουμε να ξεκουρασεις γιατί έχεις κάνει διπλή προπόνηση και καταλαβαίνω ότι για να είσαι πρωταθλητής πρέπει και να ξεκουράσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα η ξεκούραση. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που μου έδωσε χρόνο να μιλήσουμε. Δεν θα χαθούμε. Θέλω να έχουμε επαφή και πραγματικά σου εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και έδωσα την ενημέρωση.